λογημένη σχέση καταλήγει σε ένα χωρισμό. Πολλές όμως φορές είναι το παιδί αυτό που γίνεται η συγκολητική ουσία για τους γονείς. Τους ενώνει πολύ περισσότερο από γονείς που έχουν φυσιολογικά παιδιά, που φυσιολογικά ελέγχεται. Και ξεκινάει ένας κοινός αγώνας. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο μέσα από το οποίο περνάνε οι γονείς. Μέσα σε αυτό το στάδιο ο γονέας βιώνει αυτό που είπε ο κύριος Νίγδελης στην εισαγωγή του. Έναν αντίστοιχο φιάλτη με της κυρίας Τσιμενίδου, που είναι ο Βασίλης, το γιατί. Γιατί να μου συμβεί εμένα. Γιατί το δικό μου παιδί. Που αυτό όλο μεταφράζεται και σε μια εσωτερική ενοχή. Αυτό που θέλω να διαβεβαιώσω και στους γονείς και στους φοιτητές είναι ότι δεν υπάρχει απάντηση στο γιατί. Την όποια αρρώστια δεν την επιλέγει κανείς. Ακόμη και την ψυχική ασθένεια. Τη σχιζοφρένεια, για παράδειγμα, με την οποία ασχολούμαστε κατά κόρον. Δεν την επιλέγει κάποιος. Δεν τιμωρείται κάποιος, γιατί ξέρετε, ήθιστο στο παρελθόν να υπάρχει και ο κοινωνικός στιγματισμός. Η Σούλα, η Τούλα, η Μορφούλα, αχ ήταν έτσι και ήταν αλλιώς, κοίταξε τι παιδί έκαμε. Αν δεν είναι έτσι. Υπήρχε και ο κοινωνικός στιγματισμός. Πριν από μερικές δεκαετίες, λόγω της αμορφωσιάς, κάποιοι τα κρύβαν τα παιδιά τους, αντί να είναι υπερήφανα για τους εαυτούς τους πρώτα και μετά για τα ίδια τα παιδιά τους. Δεν γίνεται ακόμα. Δυστυχώς γίνεται ακόμα. Αυτό λοιπόν καταθέτουν κάποιοι εδώ μέσα και καλά κάνετε και διακόπτετε. Εδώ ήρθαμε να συζητήσουμε, όχι να μιλάμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε λοιπόν, μέσα από τις δύο πολύ ωραίες επισημάνσεις, ότι κάποιοι λέει τα κρύβουν ακόμη τα παιδιά. Βγείτε έξω μετά από αυτήν την συνάντησή μας και ιδιαίτερα στους νέους και σπάστε αυτές τις σιωπές και τα ταμπού. Γι' αυτό σας είπα πρώτα, πλησιάστε τα. Είναι ντροπή για τη σύγχρονη κοινωνία να κρύβει ένα παιδί με την όποια αναπηρία. Και αν η πολιτεία δεν κατάφερε ποτέ να κάνει τίποτε, θα είμαι λίγο απόλυτος, μπορούμε ο καθένας μόνος μας. Έχουμε ένα μυαλό και ένα στόμα. Άρα λοιπόν αυτά είναι τα πρώτα ζητήματα που έχει να αντιμετωπίσει ο γονέας. Μετά μπαίνει σε μια διαδικασία, αφότου περάσει από ένα επίπεδο, όπως λέμε εμείς, πένθους. Ξέρετε, το πένθος έχει κάποια συγκεκριμένα στάδια. Έχει μέσα και το θυμό, έχει και την άρνηση. Μετά όμως έρχεται η παραδοχή και η αποδοχή. Ξαναβρίσκει κάποιες ισορροπίες ο γονέας και λέει ότι εγώ θα πορευτώ με αυτό το παιδί. Το έφερα στη ζωή, είμαι υπεύθυνος γι' αυτό πολλές περισσότερες φορές από ότι ένας απλός γονέας και θα πορευτώ με αυτό στη ζωή. Και εκεί πέρα μπαίνει έτσι αυτή μια λανθάνουσα, να το πω, περίοδος, όπου τα πράγματα είναι σχετικά καλά. Αλλά δυστυχώς τα χρόνια περνάνε. Και μέσα από το πέρασμα των χρόνων έρχεται η κόπωση. Η σωματική και η ψυχολογική. Έρχεται το γύρας. Και εκεί, πάντα μιλάω και αναφέρομαι στους γονείς. Εκεί έρχεται το τρίτο και το πιο δύσκολο στάδιο. Και εδώ πάλι εσείς, οι φοιτητές δηλαδή που συμμετέχετε σήμερα στην εκδήλωση, και εδώ πάλι μπορεί να είστε υπέροχοι αρρωγοί σε όλες τις προσπάθειες. Στο τρίτο στάδιο λοιπόν έρχεται η αγωνία. Τι θα γίνει το παιδί μου αν πάθω κάτι εγώ? Αυτή την αγωνία βέβαια την έχουν όλοι οι γονείς, έτσι. Δεν είναι όμως η ίδια, γιατί στη διάρκεια της ζωής σας οι γονείς σας δίνουν κάποια εφόδια. Σπουδές, πτυχία, μεταπτυχιακά, διδακτορικά, ένα μπάρμπα να σας βολέψει σε μια δουλειά και ούτω καθεξής. Μπορεί να χαρούν να σας δουν αποκατασταμένους, παντρεμένους, εγγόνια κλπ. Για πάμε λίγο όμως στους υπόλοιπους γονείς, που και αυτοί τέτοια όνειρα είχαν για τα παιδιά τους. Αυτά τα όνειρα σε μεγάλο βαθμό έγιναν στην άκρη
δεν έχουν πάρει τα εφόδια. Τα μόνα εφόδια που τους δίνανε ήταν η καθημερινή αγάπη και η φροντίδα. Και σου λέω τώρα γέρασε. Όχι, τα κόκαλα του αυτού δεν τρίζουν ακόμα, τα αρθρητικά δεν τον πιάσανε. Ναι, δεν γέρασε. Ναι. Τι θα γίνει αύριο το παιδί μου, τι θα γίνει αν κλείσω τα μάτια μου. Αυτό είναι λοιπόν το τρίτο στάδιο. Πού καλούμαστε λοιπόν εμείς να παρέμβουμε όσοι ασχολούμαστε με το χώρο της υγείας, από όποιο μετερίζει, και προηγουμένως αναφέρατε τα μετερίζια και είναι πολλά. Από εθελοντισμό, από νοσηλευτές, από ειδική αγωγή, από ψυχολογία, από κοινωνικούς λειτουργούς. Σε ποιο στάδιο πιστεύετε μπορούμε να παρέμβουμε? Η απάντηση είναι σε όλα. Η απάντηση είναι σε όλα. Όσο, θα τα πάρουμε με τη σειρά, όσο πιο καλά δουλευτεί ένα παιδί από τη στιγμή που θα διαγνωστεί με το όποιο πρόβλημα, τόσο καλύτερη θα είναι η εξέλιξή του και τόσο λιγότερα τα προβλήματα που θα δημιουργηθούν. Αυτό, για να γίνει, συντρέχουν προϋποθέσεις οι οποίες εγώ δεν μπορώ να δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Προχθές διάβασα μια ανάρτηση για ένα νταουνάκι το οποίο ήταν στην αποφοίτηση του πανεπιστημίου. Εγώ προσωπικά γνωρίζω τόσο πολύ δουλεμένο παιδί με σύνδρομο Down, το οποίο πέρα από τα κάποια χαρακτηριστικά εξωτερικά τα οποία έχει μάθει και αυτά ακόμη να ελέγχει, εντάξει, θα σας πω ότι μιλάει 2 ξένες γλώσσες. Με πάρα πολλή δουλειά και πάρα πολύ αγώνα. Άρα λοιπόν, όσο πιο πρόημες είναι οι παρεμβάσεις, ακόμη και σε παθήσεις όπως είναι η βαριά νοητική υστέρηση, τόσο καλύτερη θα μπορούσε να είναι η λειτουργικότητα. Αυτό λοιπόν απαιτεί και εξειδικευμένο προσωπικό, απαιτεί και μια ανύπαρκτη πολιτεία που δεν υπάρχει, άρα είναι ένα στάδιο στο που μπορούμε να παρέμβουμε και να βοηθήσουμε στο αντίστοιχο πρώτο στάδιο το γονέα που έχει φύγει ή κάτω από τα πόδια του να έρθουν όλα λίγο πιο ομαλά. Το δεύτερο έχει να κάνει με αυτή τη λανθάνουσα περίοδο που είπαμε, μια περίοδο που έχει μπει η σειρά, η προσαρμογή, ο καθένας πάνω κάτω έχει μάθει το παιδί του. Εκεί πέρα λοιπόν πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? Δίνοντας χρόνο στο γονέα, βρε παιδιά. Καημό το είχα τόσα χρόνια να τους εξηγώ ότι οι κατασκηνώσεις, οι καλοκαιρινές διακοπές των παιδιών με αναπηρία είναι διακοπές των γονέων. Είναι ανάγκη των γονέων. Τα παιδιά όπου τα απασχολήσουμε και τα δώσουμε αγάπη θα είναι χαρούμενα. Με αυτούς τους γονείς που 350 ημέρες το χρόνο κουβαλάνε όλη αυτή τη δυσκολία, τι θα γίνει? Ένα απλό παράδειγμα. Οι γιορτές των Χριστουγέννων ή του Πάσχα. Η κυρία Έφη βιωματικά είπε ότι ούτε ένα βράδυ δεν μπόρεσε να λείψει. Γιατί? Γιατί στα 33 χρόνια, 34 του παιδιού της, δεν είχε τη δυνατότητα να εξοικειωθεί με αυτό το αποχωρίζομαι το παιδί μου και πάω κι εγώ με τον άντρα μου να μιλήσουμε και για κάτι άλλο. Αν υπήρχε αυτή η δυνατότητα ή χτίζαμε διαχρονικά αυτή τη δυνατότητα, δεν θα τον έβλεπε συνεχώς μπροστά της. Εξαρτημένη μάθηση είναι να βλέπει, είναι μια διαδικασία εξαρτημένης μάθησης να βλέπει το γιο της μπροστά της ακόμα και στην απουσία. Δεν της το πρόσφερε κανείς. Είναι ο δεύτερος άξονας πάνω στο οποίο μπορούμε να δουλέψουμε και να στηρίξουμε το γονέα. Και οργανωμένα σαν πολιτεία, κάτι που αμφιβάλλω, αλλά και κατά μόνας. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι να τους το εξηγήσουμε. Είναι να τους το εξηγήσουμε. Δεν είστε κακοί γονείς άμα αφήσετε το παιδί σας ένα Σαββατοκύριακο. Δεν σας κάνει κακούς γονείς. Τώρα θα απευθυνθώ σε εσάς. Ίσως σας κάνει καλύτερους γονείς. Γιατί γεμίζετε τις μπαταρίες σας, δεν σημαίνει ότι τον αγαπάτε λιγότερο ή ότι δεν τον αντέξατε ένα Σαββατοκύριακο. Θα γεμίσετε τις μπαταρίες σας να είστε πιο χρήσιμοι για αυτόν τις επόμενες μέρες ή για αυτήν. Είναι ένα εμπόδιο που πρέπει να το υπερπηδήσετε.
Έχει έντονη ψυχολογική φόρτιση μέσα σας, πρέπει όμως να το δουλέψετε. Προς όφελος του παιδιού σας. Το κίνητρο, αν είναι το παιδί σας, προς όφελος του παιδιού σας. Πάμε λοιπόν και στο τρίτο στάδιο, για να μην σας κουράσω περισσότερο, που έχει να κάνει με τις αγωνίες όταν πλέον τα χρόνια αρχίζουν να περνάνε για αυτόν τον γονέα. Εκεί δυστυχώς κατά μόνος δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε όμως, άνθρωποι με την φλόγα μέσα στα μάτια, και εδώ μέσα βλέπω μπόλικους από δάφτους, προς όλες τις κατευθύνσεις και με όλες τις δυνάμεις να κινηθούμε, ούτως ώστε να γίνει πράξη κάτι που στο εξωτερικό, σε αυτό που λέγεται Ευρώπη, και εμείς θέλουμε να είμαστε μέρος αυτής, υπάρχει εδώ και δεκαετίες. Εγώ είχα την χαρά, δεν ξέρω γιατί μεγάλη ήταν χαρά, να γεννηθώ στη Σουηδία και είδα κάποιες κοινωνικοπρονοιακές δομές. Τι να πάω να τους πω εγώ τώρα αυτούς τους ανθρώπους? Εκεί είναι δεδομένο ότι αν ένας οποιοσδήποτε γονέας που να ζήσετε όλοι 150 χρόνια, σας εύχομαι πραγματικά, κλείσει τα μάτια, το παιδί του δεν έχει κανένα πρόβλημα. Την ίδια στιγμή. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Σε αυτό λοιπόν το τρίτο κομμάτι, και εκεί μπορούμε να τους είμαστε χρήσιμοι. Αν, όπως σας είπα στην αρχή, σπάστε τη σιωπή και μην τους επιτρέπετε να βάζουν στην αναπηρία ταμπού και χαρακόμματα, σε αυτό το τρίτο κομμάτι κινήστε όλες σας τις δυνάμεις, πρώτα μέσα από τον εθελοντισμό. Καταρχήν, εδώ πέρα βγαίνουν όλοι οι φοιτητές κάθε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Κάθε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Υπάρχει κάποιος από εσάς που μένει ένα βράδυ μέσα? Ένα στο μήνα. Ένα στο μήνα. Λοιπόν, εγώ εδώ πέρα μέτρησα 40 χέρια. 40 χέρια. Σας παγίδεψε. 40 χέρια. Είναι 8 βράδια για το μήνα. 8 βράδια. Μπορώ δηλαδή να λειτουργήσω ένα ξενώνα με εθελοντισμό, όπου θα έχει 3 άτομα και 2 παιδάκια, και αντί να βγείτε έξω την πυρίτσα και το ποτάκι, θα έχει την τηλεορασίτσα, και μόλις βάλουμε τα παιδιά για ύπνο, θα παίξετε και μία μπυρίμπα και θα ξυπνήσετε το πρωί νιώθοντας ότι έχετε κάνει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που δεν μπορεί να κάνει το κράτος. Εμείς λοιπόν από την πλευρά μας, κυρία, θα κάνουμε το εξής. Ήδη το συζητήσαμε και με τον κύριο. Θα προσπαθήσουμε, πιέζοντας σε όλες τις κατευθύνσεις, και αυτό δεν είναι δουλειά ψυχιάτρου, είναι δουλειά άλλων, αλλά οφείλουμε να τα κάνουμε εμείς. Να βρούμε χώρους, λίγα-λίγα, σιγά-σιγά, στην αρχή μικρότερους, μετά μεγαλύτερους, και να τους στελεχώσουμε και να εξοικειώσουμε το παιδί με την απουσία του γονέα. Και να μην περιμένουμε την κατασκήνωση της Ποσγαμαία το καλοκαίρι, ή να μην περιμένουμε δεν ξέρω εγώ τι. Εκεί θα μπορούσε να είναι η παρέμβασή μας, και απευθύνω προς τους φοιτητές, στο τρίτο στάδιο. Ούτως ώστε, αν όσο μεγαλώνει ο γονιός νιώθει ότι κάπου μπορεί όντως με ασφάλεια και σιγουριά να αφήσει το παιδί του, τότε θα μειωθεί και η αγωνία του για το τι θα γίνει όταν κάποια στιγμή αυτό το παιδί δεν θα τον έχει δίπλα του. Θα μπορούσαμε να συζητάμε ώρες ατέλειωτες, αλλά για τη συντομία του χρόνου, και επειδή βλέπω ότι έχει έρθει, θα κλείσω απευθύνοντας ένα μεγάλο μπράβο στους γονείς. Να είστε υπερήφανοι για τα παιδιά σας. Τα αδέλφια που Και είναι στα ακόμα αδέρφια, απλά ήταν για τους γονείς σήμερα, γιατί δεν γνωρίζω την κατάσταση του καθενός. Τους γονείς και στα αδέρφια, να είστε διπλά υπερήφανοι για τα παιδιά σας και τα αδέρφια σας, για τον αγώνα που δίνετε. Αυτό το μήνυμα ήθελα εγώ να σας περάσω σήμερα. Και στο αναπάντεχα ευρύ κοινό των συμμετεχόντων φοιτητών, δεν ξέρω αν έμεινε κάτι από αυτά που είπα, αλλά τολμήστε, δοκιμάστε, και θα δείτε ότι μόνο αγάπη έχετε να πάρετε από αυτό το χώρο. Σας ευχαριστώ. Θέλω να ευχαριστήσω τον αγαπητό φίλο τον Κώστα για τα όσα πολύ όμορφα και ωραία μας είπε. Έχω την εντύπωση ότι ήταν πολύ κατατοπιστικός. Να πω μονάχα για τη Δεσποινίδα που είπε για τα αδέρφια. Κοιτάξτε, Δεσποινής μου, ο αγώνας
είναι πολυμέτωπος και χρειάζονται πάρα πολλά άτομα. Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Καμία φορά πρικοδοτούμε εμείς τα δικά μας τα παιδιά με ένα άτομο όταν εμείς φύγουμε και συναντήσουμε το βλάστη μας, πρικοδοτούμε εσάς, τα δικά μας τα υπόλοιπα παιδιά για να κάνουν. Μη στεναχωριέστε. Πάντως και σε κάθε περίπτωση το τρίπτυχο που μας έχει αφήσει ο γιατρός είναι πρώτα γνώση, καλή γνώση του τι πρέπει να κάνουμε. Δεύτερο, διαβολεμένη υπομονή, ζητώ σε ταπεινά συγγνώμη πατέρα, αλλά το λέμε έτσι, νηπίζουμε. Και τρίτο, αγάπη. Τώρα, στη συνέχεια θα μας μιλήσει μια Ελληνίδα, η κυρία Στέμαν Κοκαλίδου Μαρέκε, αν έχω αναφέρει καλά το όνομά σας, ζητώ συγγνώμη. Το θέμα το οποίο θα μας μιλήσει είναι παιδοψυχολόγος, άρα μια καταπληκτική ειδικότητα, τρόποι διαχείρισης συμπεριφοράς και συναισθημάτων. Έχετε το λόγο. Θα με επιτρέψετε όμως να κάνω κανένα λαθάκι στα ελληνικά, γιατί εντάξει. Σχετικά με την προηγούμενη ομιλία, θέλω κάτι να προσθέσω όσο αφορά τις δυνατότητες. Σίγουρα το κράτος απουσιάζει εντελώς και εγώ ασχολούμαι περισσότερο με οικογένειες με αυτισμό. Αλλά αυτό που θα πω πιστεύω ότι θα ισχύει και για όλες τις άλλες ομάδες. Έχω διαβάσει κάπου ότι στη Ρουμανία, Βουλγαρία, ένα από αυτά τα κράτη έχουν βρει μια λύση, γονείς νοικιάζουν 4-5 οικογένειες μαζί ένα διαμέρισμα, πληρώνουν έναν ειδικό ιδίως και εκεί περνάει το παιδί τους όλη την ημέρα μαζί με τους γονείς. Δηλαδή είναι ο ειδικός και ένας ή δύο γονείς. Και είναι σαν οικογένεια, βιώνουν σαν οικογένεια και έτσι παρακάμπτουν όλες τις άδειες που χρειάζονται, γιατί είναι οι γονείς οι ίδιοι που ασχολούνται με τα παιδιά τους. Ποιος θα γίνεται στην Ελλάδα? Δεν το ξέρω. Ναι. Τέλος πάντων, πολύ ωραία προσπάθεια. Ναι, καλά, εννοείται. Ξέρετε πολύ περισσότερο από μένα. Λοιπόν, το δικό μου θέμα είναι τρόποι διαχείρισης συμπεριφοράς. Εγώ που ασχολούμαι με οικογένειες με αυτισμό, λυπάμαι πάρα πολύ πολλές φορές ότι οι γονείς έρχονται σε μένα μετά από λογοθεραπεία, εργοθεραπεία, έχουν περάσει τα χρόνια, έχουν σκουριάσει κάπως τα πράγματα. Θα έπρεπε με την διάγνωση που συνήθως γίνεται από 2 και 2,5 χρονών, πρώτα απ' όλα εκπαίδευση γονέων. Ας όλα τα άλλα τα παιδιά. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Πρώτα οι γονείς να ξέρουν τι έχει το παιδί τους, πώς μπορούν να αντιμετωπίσουν το παιδί τους, τι χρειάζεται να κάνουν, τι δεν μπορούν να κάνουν, να τους παίρνουν τους γονείς από το χεράκι, βήμα-βήμα να τους μαθαίνουμε να ηρεμούν, να δέχονται το πρόβλημά τους σιγά-σιγά και να γίνονται πιο αποτελεσματικοί. Ειδικά στον αυτισμό, που είναι ένα θέμα που παίζεται στην σχέση. Βέβαια, σε ό,τι έχει το παιδί, πρώτα απ' όλα η γνώση είναι απαραίτητη, η πρόγνωση, αλλά και τι μπορεί να κάνει το παιδί και τι δεν μπορεί να κάνει το παιδί. Αλλά στον αυτισμό το πρόβλημα είναι οι σχέσεις. Πολλοί γονείς νομίζουν ή μου λένε μόνο να μιλούσε το παιδί. Δεν είναι μόνο να μιλάει το παιδί. Εγώ ξέρω παιδιά που μιλάνε άψογα. Ξέρω παιδιά που ξέρουν όλα τα τραγούδια. Απ' έξω και σωστά. Αλλά δεν επικοινωνεί. Δεν θα μου απαντήσει αν θέλει να βγει από το δωμάτιο που παίζουμε και του ρωτάω τι θες να πας να κάνεις, τι θα πας να κάνεις εκεί. Δεν θα μου απαντήσει όταν θα ρωτήσω πήγε σχολείο σήμερα. Πώς τη λένε τη δασκάλα σου. Μια τέτοια απλή ερώτηση δεν θα έχει απάντηση. Ή αν του ρωτήσω, μόλις έφαγε ένα κομμάτι μπανάνες, τι έφαγες τώρα. Οπότε δεν είναι ο λόγος. Είναι η κοινωνικότητα. Είναι ο εγωκεντρισμός. Αυτό είναι το κύριο θέμα.
Και είναι τόσο σημαντικό οι γονείς να καταλάβουν ότι δεν είναι θέμα μη θέλησης του παιδιού ή ότι δεν έχει πάρει καλή αγωγή ή ότι είναι κακομαθημένο. Δεν έχει καμία σχέση. Είναι θέμα ανικανότητας να προσαρμοστεί στα δικά μας στάνταρ κοινωνικής συμπεριφοράς. Δεν υπάρχει αυτό για το αυτιστικό παιδί. Μπορούμε να εξηγήσουμε πολλές φορές πώς θέλουμε το παιδί να συμπεριφερθεί, αλλά το παιδί έχει άλλη άποψη, έχει άλλη ιδέα για τα πράγματα και προφανώς η ιδέα του είναι εγώ θέλω αυτό, οπότε αυτό θέλω να γίνει. Αλλά είναι όμως κάτι που διορθώνεται και που αλλάζει. Αυτό είναι που πραγματικά με τρελαίνει. Αλλάζει. Το παιδί μπορεί να γίνει πιο κοινωνικό. Εγώ το βιώνω κάθε μέρα. Οπότε χρώματα και σχήματα και όλα αυτά που εκπαιδεύουν το παιδί δεν έχουν σημασία αν το παιδί δεν ξέρει να με πλησιάζει, να με ζητάει κάτι ή να με κοιτάει στα μάτια ή να με χαίρεται ή να χαίρεται τους γονείς του και γενικά τους ανθρώπους. Οπότε, η επικοινωνία βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντική. Και επειδή οι γονείς δεν ενημερώνονται από κανέναν, ίσως μερικές φορές από λογοθεραπευτές, αλλά και εκεί μου κάνει μεγάλη εντύπωση που μου έρχονται παιδιά 5-6 χρονών που έχουν λόγο και δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν το ναι και το όχι, το οποίο μέσα σε μία ώρα θα μάθει το παιδί να μου πει ναι. Δεν ξέρω τι κάνουν εκεί, άλλη ιστορία. Οπότε, είναι πολύ σημαντικό ο γονιός να καταλάβει τι είναι η επικοινωνία. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε γραπτό λόγο, κάρτας ή αντικείμενα, ανάλογα με το επίπεδο κατανόησης του παιδιού. Θέλω να το κάνω λίγο πιο πρακτικό και θα σας δώσω κάποια παραδείγματα. Βέβαια, πολλές φορές οι γονείς φοβούνται να χρησιμοποιούν κάρτες, μήπως το παιδί αναπαύεται και δεν θα αρχίσει να μιλάει. Όμως δεν είναι έτσι. Αυτό που προέχει είναι να δείξει ο γονιός τη θέληση του στο παιδί, τη σημασία της επικοινωνίας, να δείξει ο γονιός στο παιδί πόσο θέλω εγώ να επικοινωνήσω μαζί σου. Γιατί αν ο γονιός δεν το δείχνει στο παιδί, το παιδί γιατί να επικοινωνεί. Από το γονιό εξαρτάται. Οπότε, να σας εξηγήσω λίγο πόσο απλά μερικές φορές μπορούμε να ξεπεράσουμε δύσκολες καταστάσεις. Πολλές φορές οι δύσκολες καταστάσεις είναι σύγχυση του παιδιού, είναι μη κατανόηση του γονιού προς το παιδί και μη κατανόηση του παιδιού προς το γονιό. Ο Μανώλης, ένα παιδί που επισκεφτόμουν στο σπίτι του. Ήθελε πάντα να κοιμηθεί. Την ώρα που πήγαινα εγώ στο σπίτι του ήταν 12:30-1 και γύριζε από την εργοθεραπεία και το παιδί ήθελε να κοιμηθεί. Συνήθως χωνόταν μόνος του στο κρεβατάκι του και κοιμόταν. Αλλά η μαμά και εγώ θέλαμε να κάνουμε κάτι με το παιδί ακόμα και ακόμα ήθελε η μαμά να φάει το μεσημεριανό του. Οπότε, τι κάναμε. Το παιδί αναστατωνόταν πολύ αν η μαμά δεν τον επέτρεπε να πάει στο κρεβατάκι του. Γιατί αυτός έλεγε, θέλω να κοιμηθώ, οπότε πάω στο κρεβάτι. Κάναμε κάρτες. Έκανε η μαμά ένα πρόγραμμα. Εργοθεραπεία, ξέρω σχολείο ίσως εργοθεραπεία, Κυριακό Καλίδου, φαγητό, ύπνο. Μία φορά μόνο χρειάστηκε να δείξει το πρόγραμμα, τώρα το παιδί το κατάλαβε. Συνήθως είναι θέμα μη κατανόησης και είναι κρίμα να σπαταλάμε λόγια, να εξηγούμε και να θυμώνουμε για πράγματα που δεν χρειάζεται καθόλου. Άλλο παράδειγμα. Ένα παιδί που μου έλεγε η μητέρα, εγώ πάντα πήγαινα κατοίκον και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Μου έλεγε ότι καθημερινά το παιδί όταν σχολάει μου κοστίζει 2 ώρες να φοράει τις πιζάμες του. Είναι δύσκολη διαδικασία να αλλάξει. Είναι πολλές πράξεις. Δεν είναι απλό. Και εκτός από αυτό,
το παιδί πόσο αρνητισμό έχει εισπράξει από τη μητέρα, την αγανάκτηση και τις φωνές, γιατί 10 χρονών ήταν, δεν ήταν 2, τόσα χρόνια αυτό το βιολί καθημερινά. Οπότε κάναμε ένα μικρό βιβλιαράκι. Το παιδί διάβασε, από 3 χρονών διάβασε. Βγάλε τα παπούτσια σου με ένα σκιτσάκι. Δεύτερη σελίδα. Βγάλε μπλούζα. Σκιτσάκι. Τρίτη σελίδα. Βγάλε παντελόνι. Φόρεσε παντελόνι της πιζάμας. Φόρεσε μπλούζα της πιζάμας. Φόρεσε παντόφλες. Την πρώτη μέρα όταν σχόλασε το παιδί, η μητέρα έδειξε το κάτω. Το ναι, το ναι, το ναι. Μέσα σε 5 λεπτά φορούσε τις πιζάμες του. Την δεύτερη μέρα το παιδί ζήτησε το βιβλιαράκι. Του άρεσε. Και ποτέ δεν μαλώσανε πια γι' αυτό. Είναι τόσο απλό. Πόσο σημαντικό είναι οι γονείς να μάθουν και να ενημερώνονται για όλα αυτά. Άλλο παιδάκι. Κάθε φορά που σχολούσε ο πατέρας, γινόταν χαμός στο σπίτι, το παιδί ήθελε να πάει βόλτα με τον μπαμπά. Μπαμπά στην πόρτα με μπουφάν, σήμαινε για το παιδί, πάω βόλτα. Δεν μπορούσε το παιδί να καταλάβει ότι ο μπαμπάς ήθελε βόλτα να φάει, να κοιμηθεί και μετά θα πήγαιναν βόλτα. Το πρόβλημα με τον αυτισμό είναι ότι δεν μπορούμε να εξηγήσουμε, γιατί ένα όχι για το παιδί σημαίνει οριστικό. Δεν ξέρει πότε θα γίνει, δεν καταλαβαίνει σε λίγο, δεν καταλαβαίνει μετά το φαγητό, όταν έχει ταραχθεί, δεν μπορούμε να μιλήσουμε πια. Οπότε, κάναμε φωτογραφίες. Μία φωτογραφία από τον μπαμπά που παρκάρει κάτω από το μπαλκόνι. Μία φωτογραφία ο μπαμπάς στην πόρτα. Μία φωτογραφία ο μπαμπάς τρώει. Μία φωτογραφία ο μπαμπάς κοιμάται. Μία φωτογραφία από την μαμά. Πάλι, μία φορά χρειάστηκε η μαμά να του εξηγήσει. Συνεννοήθηκαν. Έρχεται ο μπαμπάς, οπότε η μαμά με τις φωτογραφίες. Κοίτα, αυτό θα γίνει. Ο μπαμπάς θα κοιμάται. Ο μπαμπάς θα τρώει, ο μπαμπάς θα κοιμάται. Μετά θα πας βόλτα. Τώρα το παιδί το κατάλαβε και δεν χρειάστηκε να εξηγήσει. Είναι τόσο εύκολα πολλές φορές. Και ανεβάζουμε το επίπεδο της σχέσης με το παιδί όταν λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ ανώτερο να μάθει το παιδί να μας δώσει μία καρτούλα ή ένα αντικείμενο, όπως ο Κοσμάς που λειτουργούσε με αντικείμενα, μου έδινε ένα κουταλάκι όταν ήθελε κάτι να φάει. Και μου έδινε το κουταλάκι κοιτώντας με στα μάτια, γιατί κάποια στιγμή δεν έπαιρνα πια το κουταλάκι αν δεν με κοιτούσε. Ο Κοσμάς έβαζε όλα τα ρούχα του στη μέση του σαλονιού. Α, λέει η μαμά, θέλει μπάνιο. Λέω, μην τον κάνεις μπάνιο όταν βγάζει όλα τα ρούχα του. Γιατί θα μάθει, βγάζω τα ρούχα του και κάνω μπάνιο. Και ο Κοσμάς ήταν ήδη 12 χρονών. Άλλο 2 χρονών και άλλο 12. Φυσικά από 2 χρονών ξεκινάμε την όλη αγωγή. Αλλά όταν είναι 17, δεν θέλεις αυτό το πράγμα πια. Οπότε τι συμβούλεψα, κόψε ένα κομμάτι μπουρνούζι. Και κάθε φορά που τον κάνεις μπάνιο, θα πεις μπουρνούζι, δώσ' μου το μπουρνούζι. Μπάνιο. Το μπουρνούζι σημαίνει μαμά θέλω μπάνιο. Για να μην χρειαστεί το παιδί να βγάλει τα ρούχα του. Πολλές φορές βλέπω και επιμένω πάλι στην εκπαίδευση γονέων. Πολλές φορές βλέπω ότι οι γονείς μπερδεύονται στην έλλειψη επικοινωνίας. Φυσικά έχουν συνηθίσει τρόπους συμπεριφοράς με το παιδί. Μου είπε μια μητέρα, μα το παιδί μας επικοινωνεί. Όταν θέλει γάλα, παίρνει το γάλα από το ψυγείο και μας το δίνει. Λέω, γιατί σας το δίνει? Γιατί σας το δίνει? Γιατί δεν ξέρει μόνος του να ανοίξει το κουτί. Δεν ζήτησε γάλα από τη μαμά, ζήτησε να ανοίξει το κουτί. Όταν θα ξέρει μόνος του να ανοίξει το κουτί, δεν θα δώσει το γάλα πια στη μαμά. Θα πάρει μόνος του και θα πιει. Δεν είναι επικοινωνία, είναι ανάγκη. Το αυτιστικό παιδί κοιτάει την ανάγκη του. Οπότε η επικοινωνία είναι τα παν και αυτό ισχύει για όλα τα παιδιά που δεν έχουν λόγο ή που δεν έχουν επαρκή λόγο.
μπορούν να επικοινωνούν. Είναι τόσο σημαντικό να εξηγήσουμε τα πράγματα με τρόπο να καταλάβει το παιδί. Και γι' αυτό και σε ειδικά σχολεία, που όποτε συναντώ πάλι τέτοιο περιστατικό, ας πούμε, βλέπω ότι έχουν έναν τρόπο επικοινωνίας για όλα τα παιδιά. Και δεν γίνεται αυτό. Όπως μας δεν καταλάβαινε εικόνες. Αντικείμενα όμως καταλάβαινε. Πώς μπορεί να καταλάβει πότε έχει διάλειμμα, πότε έχει αμφιπίεση, έργαση με την δασκάλα, πότε έχει πότε. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Οπότε για μένα είναι